Η σημερινή Ευρωπαϊκή Ένωση προέκυψε από τα ρήπια δύο παγκοσμίων πολέμων και αποτελεί σήμερα παράδειγμα συγκρότηση ενός ειρηνικού κόσμου χάρη στο θάρρος και το όραμα που επέδειξαν οι ιδρυτές της. Σήμερα όμως απαιτείται ξανά ανάλογο θάρρος και όραμα για να ξανακερδίσει η Ευρώπη το μυαλό και τις καρδιές των πολιτών της. Το ευρώ πρέπει να μετατραπεί σε σύμβολο ενότητας και συνοχής και όχι σε εργαλείο διαχωρισμού. Η αντιμετώπιση των δημοσιονομικών προβλημάτων πρέπει να στηριχθεί σε κοινωνικά δίκαια μέτρα.